για την κλούβα του θανάτου βρήκα ακόμα μία μαρτυρία. Είναι του Ιωάννη Φιλιππολίτη, ο οποίος ήταν ζυγιστής στο σταθμό, στο σιδηροδρομικό σταθμό Λουτρακίου Διόρυγας. Στο πρώτο σχόλιο θα σας βάλω το βίντεο που είχα φτιάξει για αυτόν για να καταλάβετε ποιος είναι. Εδώ είναι η συνέχεια από το πρώτο βίντεο, η αφήγησή του και η μαρτυρία του για την κλούβα του θανάτου. Επειδή ήρθαν τα πάνω κάτω, έπαψε να χρειάζεται το πόστο μου στον έλεγχο της Διόρυγας και η υπηρεσία με μετέθεσε στο σταθμό Αθηνών. Όταν ήρθα για να αναλάβω, σάστησα. Κρανοφόροι Γερμανοί φρουροί βρίσκονταν σε όλα τα επίκαιρα σημεία του σταθμού και περιόριζαν την κίνηση των πολιτών. Παντού ησυχία, στην πλατφόρμα, στις αίθουσες αναμονής, στα εκδοτήρια. Λόγω της διακοπής της γραμμής στη Διόρυγα, ελάχιστα τρένα κυκλοφορούσαν. Μετά, όταν οι Γερμανοί αποκατέστησαν τη γέφυρα της Διόρυγας, ξανάρχισε η κίνηση. Όλα όμως ήταν πια αλλιώτικα. Δεν έβλεπες ούτε ένα γελαστό πρόσωπο. Υπήρχαν φορές που οι Ναζίδες φόρτωναν εμπιστευτικό ή άλλο στρατιωτικό υλικό και μας υποχρέωναν να μείνουμε στις αίθουσες του σταθμού. Σιγά σιγά επέβαλαν τη δική τους σιδηροδρομική μέθοδο στις διάφορες εργασίες μας. Θυμάμαι που είχαν δρομολογήσει στις γραμμές του δικτύου μας 2-3 τεθωρακισμένα οχήματα με χρωματιστό καμουφλάρισμα για την αντιμετώπιση επιθέσεων εκ μέρους των αντιστασιακών. Αυτά είχαν θηρίδες για πολυβόλα και από τη μετώπη τους προεξήχε ένα μικρό κανονάκι. Πέρα από αυτό, μπροστά στις ατμάμαξες των σειρμών, συνέδεαν 2 ανοιχτά φορτηγά βαγόνια για να απορροφούν τη δύναμη της εκρήξεως αν η γραμμή ήταν ναρκοθετημένη και έτσι να μην καταστρέφεται η ατμομηχανή. Εκείνο όμως που ήταν φοβερό ήταν εκείνα τα ανοιχτά βαγόνια που τα έλεγαν κλούβες. Στις κλούβες, αφού τις περιτριγύριζαν με σιδερένια κάγκελα και αγκαθωτό σειρματόπλεγμα, έβαζαν μέσα ομήρους που είχαν συλλάβει στα διάφορα μπλόκα. Τα βαγόνια αυτά ήταν υπονομευμένα με εκρηκτικά και ο πυροκροτητής συνδεόταν με τον πυροδοτικό μηχανισμό που βρισκόταν στην καμπίνα του μηχανοδηγού. Εκεί καθόταν ένας Γερμανός, ο οποίος σε περίπτωση επίθεσης των ανταρτών θα πατούσε το κουμπί και θα ανατείναζε τα μπροστινά βαγόνια μαζί με τους ομήρους. Οι κατακτητές είχαν φροντίσει να μαθευτεί το σύστημά τους και έτσι οι αντάρτες σταμάτησαν τις επιθέσεις σε αμαξοστοιχίες με κλούβες για να μην υπάρχουν αθώα θύματα. Κι όμως μια φορά παγώσαμε όλοι, ως και οι Γερμανοί. Στο σταθμό της Κορίνθου, όπου ήταν σταθμευμένη μια αμαξοστοιχία με ομήρους, στα δυο αυτά βαγόνια, ο Γερμανός της ατμάμαξας με μια αδέξια κίνησή του πυροδότησε τα εκρηκτικά. Θυμάμαι και ένα άλλο περιστατικό. Ο Γερμανός φρουρός στην αίθουσα των εκδοτηρίων, μεγάλος για στρατιώτης, θα ήταν πενιντάρης. Μόλις είδε τον πεντάχρονο γιο μου που τον είχα μαζί μου, ακούμπησε το όπλο του στον τοίχο, πήρε το παιδί στα χέρια του και άρχισε να το χορεύει τραγουδώντας κάτι στα γερμανικά. Αμέσως μετά έβγαλε ένα μικρό πάκο με χαρτιά που είχε στην τσέπη του, ξεχώρισε 2 φωτογραφίες με φθαρμένες άκρες και δείχνοντάς τες μου έδωσε να καταλάβω με νοήματα, μιξοκλέγοντας, ότι ήταν τα παιδιά του. Στις φωτογραφίες ήταν 2 παλικάρια στρατιώτες. Ο τρόπος που μου μίλαγε ο φρουρός και το ύφος που πήρε όταν μερικές φορές ανέφερε το όνομα του Χίτλερ έδειχνε τη γνώμη που είχε για το φασισμό. Αυτά τα βρήκα γραμμένα στο περιοδικό Σιδηροτροχιά στο τεύχος 27 του Ιουνίου 2005.